984. Τα νέα όταν συμβαίνουν. Κυρίες και κύριοι, καλώς σας μεσημέρι. Με σκληρές κυρώσεις προειδοποιούν τη Ρωσία, οι Ηνωμένες Πολιτείες, Ευρωπαϊκή Ένωση και Βρετανία μετά την αναγνώριση της ανεξαρτησίας των περιοχών του Ντόνετσκ και του Λουγκάνσκ από τον Βλάντιμιρ Πούτιν. Ο Ρώσος Πρόεδρος παράλληλα διέταξε τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις να αναπτυχθούν στις δύο περιοχές της Ανατολικής Ουκρανίας που ελέγχονται από τους φιλορώσους αυτονομιστές. Στο διάγγελμά του, ο Πούτιν υποστήριξε πως η κρίση αποτελεί πρόσχημα για την ταχεία ανάπτυξη στρατευμάτων του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία και υπογράμμισε πως η ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ αποτελεί μια μισή απειλή στην ασφάλεια της Ρωσίας. Το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών κάλεσε σήμερα και άλλες χώρες να ακολουθήσουν το ρωσικό παράδειγμα, προχωρώντας την αναγνώριση της ανεξαρτησίας των αποσχισθέντων περιοχών της Ανατολικής Ουκρανίας. Η Ουκρανία κατηγορεί τη Ρωσία ότι προκαλεί τη βία και μεταφέρει στρατεύματά της στην περιοχή, επιδεινώνοντας την κρίση και γύροντας φόβους στη Δύση ότι αυτό θα μπορούσε να πυροδοτήσει μια μείζωνα σύρεξη. Επιλέγει ωστόσο προς το παρόν την αποφυγή της στρατιωτικής κλιμάκωσης βάσει των νέων δηλώσεων του Ουκρανού Προέδρου Βολοντίμιρ Ζελένσκι, ενώ βρίσκεται υπό εξέταση η διακοπή των ρωσο-ουκρανικών διπλωματικών σχέσεων. Η Τουρκία απέρριψε τη ρωσική κίνηση που όμως ταυτίζεται με εκείνη που η ίδια έκανε στην Κύπρο, ενώ η Συρία στηρίζει την απόφαση της συμμάχου της Ρωσίας. Έκτακτη συνεδρίαση του ΚΙΣΕΑ στην Αθήνα σήμερα υπό την Προεδρία Μητσοτάκη. Σύμφωνα με κυβερνητική ενημέρωση, η Ελλάδα βρίσκεται σε πλήρη συντονισμό με τους εταίρους της στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τους συμμάχους της στο ΝΑΤΟ ως προς την αντιμετώπιση της κατάστασης που έχει διαμορφωθεί, η οποία συνιστά παραβίαση της εδαφικής ακεραιότητας της Ουκρανίας και των θεμελιωδών αρχών του διεθνούς δικαίου, αναφορικά με τους Έλληνες υπηκόους και τους ομογενείς μας στην Ουκρανία. Οι ελληνικές αρχές στο Κίεβο και τη Μαριούπολη βρίσκονται σε διαρκή ετοιμότητα προκειμένου να παράσχουν την οποιαδήποτε συνδρομή απαιτηθεί, σημειώνεται και προστίθεται. Όσον αφορά στην προμήθεια φυσικού αερίου, εξετάστηκαν όλα τα πιθανά σενάρια και έχουν ληφθεί όλα τα απαραίτητα μέτρα για τη συνέχιση του ομαλού εφοδιασμού της χώρας. Προς το παρόν, με την αναγνώριση των δύο αποσχισθέντων περιοχών της νοτιοανατολικής Ουκρανίας, το Κρεμλίνο έκανε την κίνησή του. Από την αντίδραση της Δύσης θα κριθεί αν θα έχουμε ένα σπιράλ κλιμάκωσης ή μια νέα ισορροπία, εκτίμηση μιλώντας στον 984 ο επικεφαλής του slpress.gr, αρθρογράφος και αναλυτής Σταύρος Λιγερός. Όταν μιλάμε για αντίδραση, προφανώς αναφερόμαστε σε πράξεις, όχι στις δεδομένες ρητορικές καταδίκες. Προφανώς ρόλο θα παίξει και η αντίδραση του Κιέβου. Σε αυτή τη συγκυρία όμως, ο Ζελένσκι δεν έχει την πολυτέλεια να κινηθεί αυτόνομα. Θα ευθυγραμμιστεί με την Ουάσιγκτον, ακολουθώντας τις οδηγίες της, πρόσθεσε μεταξύ άλλων. Ο Ζαχαρίας Μίχας, διευθυντής μελετών στο Ινστιτούτο Αναλύσεων Ασφαλείας και Άμυνας, επισήμανε πως είμαστε πλέον σε μια εντελώς καινούργια ημέρα για την Ευρώπη, αλλά και για την ελληνική ασφάλεια μετά από το διάγγελμα Πούτιν. Η Μόσχα έγκαιρα είχε διαβιβάσει το μήνυμα προς τις χώρες του έγκυς εξωτερικού, όπως η Ουκρανία. Σχέσεις με τον ΝΑΤΟ συνεπάγονται απώλεια εδαφών. Η επανάληψη του προτύπου της Γεωργίας δεν αφήνει περιθώρια παρερμηνιών. Το βέβαιο είναι ότι ο όλος ο κόσμος αντιλαμβάνεται ότι η προοπτική κλιμάκωσης και σύγκρουσης, η οποία μπορεί να επεκταθεί δραματικά με γεωγραφικούς όρους, είναι πολύ μεγάλη, είπε ενδεικτικά. Ο υποναύαρχος εν αποστρατεία, αναλυτής θεμάτων ασφάλειας και γεωπολιτικής, Στέλιος Φενέκος, είπε στον 984 ότι πλέον οι Ηνωμένες Πολιτείες και το ΝΑΤΟ βρήκαν τον εχθρό που αναζητούσαν για την εμπέδωση του ρόλου του σε μια φυγόκεντρη Ευρώπη. Είναι προφανές, σημείωσε, ότι έχουμε εισέλθει σε ένα νέο μεταψυχροπολεμικό κλίμα, όπου οι μεν Ηνωμένες Πολιτείες επιχειρούν να κλειδώσουν πάνω τους στον ευρωπαϊκό χώρο, με το βλέμμα στραμμένο στην Κίνα, η δε Ρωσία να κατοχυρώσει την ασφάλεια στον περίγυρο της και ανεξαρτήτως κόστους και συνεπειών.
Στον Αστακόρι μουλκείται το Euroferry Olympia στο λιμάνι Πλατεία Λοσέτολο Ακαρνανίας μετά από αίτημα της ΕΜΑΚ. Σύμφωνα με την ενημέρωση του Υπουργείου Ναυτιλίας, η πυροσβεστική ενημέρωσε ότι έχουν εξαντληθεί οι επιχειρησιακές δυνατότητες έρευνας και διάσωσης επιπλοίου στην σημερινή του θέση. Για το λόγο αυτό ζήτησε την μετακίνησή του σε ασφαλή λιμάνι, ώστε να συνεχιστούν απρόσκοπτα οι επιχειρήσεις των στελεχών της ΕΜΑΚ με την μέγιστη δυνατή ασφαλεία. Σημειώνει επίσης ότι η μετακίνηση και η διαμονή των συγγενών των αγνοωμένων στο λιμάνι μετακίνησης θα γίνει με φροντίδα και μέρημνα του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής. Αντιδράσεις από τις οικογένειες που εκτιμούν ότι η καθυστέρηση στις έρευνες επιβαρύνει περαιτέρω την κατάσταση των εγκλωβισμένων εντός του πλοίου. Επιδείνωση του καιρού αναμένεται από τα βορειοδυτικά προς τα νότιο-ανατολικά από σήμερα και έως το απόγευμα της 5ης 24 Φεβρουαρίου με κυριότερο χαρακτηριστικό της κατά τόπου βροχές και καταιγίδες. Σύμφωνα με το έκτακτο δελτίο επιδείνωσης καιρού της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας σε Κυκλάδες, Κρήτη, Δωδεκάνησα από το μεσημέρι της Τετάρτης έως το μεσημέρι της 5ης αναμένονται έντονες βροχές και καταιγίδες. Πλήρη κάλυψη παρέχει στους υπαλλήλους της για τις ευθύνες των οποίων τίθενται σοβαρές υπόνοιες στην υπόθεση του γυροκομείου κολαστηρίου των Χανίων, η Περιφέρεια. Εμείς, επίσημα ως Περιφέρεια Κρήτης, δεν έχουμε πάρει καμία επίσημη ενημέρωση για τις καταγγελίες εναντίον υπαλλήλων, δήλωσε ο Περιφερειάρχης της Κρήτης στο φακό της Κρήτη TV μετά τις βολές της Υφυπουργού Δόμνας Μιχαηλίδου περί ευθυνών της Περιφέρειας για τα εγκληματικά συμβάντα που έλαβαν χώρα στο γυροκομείο κολαστηρίου των Χανίων, όπου 30 και πλέον ηλικιωμένοι έχασαν τη ζωή τους. Δεν έχουμε τελειώσει με την πανδημία, παρότι φαίνεται να υπάρχει μια τέτοια διάθεση από πλευράς των πολίτων που έχουν ταλαιπωρηθεί με την διετή αυτή πανδημία, διεμήνησε η Μαρία Θεοδωρίδου, πρόεδρος της Επιτροπής Εμβολιασμών. Έκρουσε παράλληλα το καμπανάκι του κινδύνου σε όλους τους ανεμβολίαστους που θεωρούν ότι η πανδημία οδεύει προς το τέλος της, υπογραμμίζοντας πως η σκέψη αυτή είναι σφαλμένη. Στατιστικά, το 71,3% του γενικού πληθυσμού ή το 80,3% του ενήλικου πληθυσμού της χώρας μας, ποσοστό που αντιστοιχεί σε 7.500.000 πολίτες, έχει πλήρη εμβολιαστική κάλυψη. 88 οι νεκροί χθες από κορονοϊό, 460 ασθενείς νοσηλεύονται διασωληνωμένοι και 18.094 ήταν χθες οι νέες μολύνσεις. Στην Κρήτη τα κρούσματα έφτασαν τα 1.691, ενώ οι νοσηλίες σήμερα παραμένουν σε σταθερά επίπεδα. 4 οι νεκροί το τελευταίο 24ωρο στα νοσοκομεία του νησιού. 152 συγκεκριμένα οι νοσηλίες, εκ των οποίων οι 28 σε ΜΕΘ. Στο νοσοκομείο Χανίων εξακολουθεί να νοσηλεύεται βράχος 20 ημερών, όπως και ένα κορίτσι 13 ετών στην παιδιατρική κλινική COVID του ίδιου νοσοκομείου. 24ωρη πανηγενομική απεργία αύριο Τετάρτη 23 Φεβρουαρίου και συγκέντρωση στα λιοντάρια από τους υγειονομικούς. Στάση εργασίας αύριο 1 το μεσημέρι με 2.30 σε όλα τα φαρμακεία του νομού Ηρακλείου σε ένδειξη διαμαρτυρίας για το μεγάλο πρόβλημα των ελλείψεων των φαρμάκων και επίδοση ψηφίσματος στην περιφέρεια Κρήτης. Η ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας εκκινεί τη διαδικασία συγχωνεύσεως και καταργήσεων τμήματων στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, έπειτα από σχετική επιστολή που εστάλει στα πανεπιστήμια για να καταθέσουν τις προτάσεις τους. Η προθεσμία που έδωσε στα ΕΕ το Υπουργείο ολοκληρώνεται τέλη Μαρτίου. Αισιοδοξία από τις δηλώσεις της Υφυπουργού Τουρισμού Σοφίας Ζαχαράκη για την κίνηση φέτος, καθώς οι προκρατήσεις είναι αυξημένες κατά 30%. Διέψευσε παράλληλα τα σενάρια περί ιδιωτικοποίησης της τουριστικής σχολής στην περιοχή Κοκκίνη Χάνη, ενώ μεταξύ άλλων σημείωσε πως ένα σημαντικό μέρος του Ταμείου Ανάκαμψης του χρηματοδοτικού αυτού εργαλείου για την αντιμετώπιση της υγειονομικής κρίσης που έχει ταλαιπωρήσει την Ευρώπη θα πάει στον αγροτουρισμό, όπως επίσης και στην γαστρονομία. Πρώτη Παγκρίτια ημέρα καριέρας στις ξενοδοχειακές μονάδες της Κρήτης με τη στήριξη της Περιφέρειας διοργανώνει ο Παγκρίτιος Σύλλογος Διευθυντών Ξενοδοχείων 25 Φεβρουαρίου στα Χανιά και την επομένη 26 του μήνα στο Ηράκλειο. Στόχος οι υπεύθυνοι των ξενοδοχείων να έρθουν σε επαφή με όλους όσοι επιθυμούν να εργαστούν στις ξενοδοχειακές μονάδες.
Ανοίγει σήμερα Τρίτη ο δρόμος για τη δημοπράτηση του δημόσιου έργου Νεάπολη Άγιος Νικόλαος με την υποβολή των προσφορών. Η πρώτη δικαστική εμπλοκή που παρουσιάστηκε στο μεγάλο έργο του νέου ΒΟΑΚ αποδείχθηκε ευτυχώς ολιγοήμερη, αν και δικαιώθηκε σε επίπεδο εκδίκασης των λεγόμενων προσωρινών μέτρων η κοινοπραξία των τεσσάρων εργοληπτικών εταιριών που είχε καταθέσει προδικαστική προσφυγή, καταγγέλλοντας φωτογραφικό διαγωνισμό για το τμήμα Νεάπολη Άγιος Νικόλαος, αποφάσισε τελικά να κάνει πίσω. Στη Βουλή και προς τον Υφυπουργό, παρά τον Πρωθυπουργό Χρήστο Τριαντόπουλο, οι προτάσεις του Τεχνικού Επιμελητηρίου για την διαδικασία αποκατάστασης των σεισμόπληκτων κτηρίων από τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, η απλοποίηση των διαδικασιών και η τάχιστη ενεργοποίησή τους θα ανακουφίσει τους πληχέντες, σημείωσε στον 984 ο βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ Νίκος Ιγουμενίδης, καθώς ελλείψεις και καθυστερήσεις δεν βοηθούν τους κατοίκους να προχωρήσουν επλώνοντας τις πληγές τους στον τόπο τους. Σεισμός τα ξημερώματα σήμερα, 2:45 συγκεκριμένα, στην περιοχή του Αρκελοχωρίου, μεγέθους 3,1 βαθμού της κλίμακας Ρίχτερ, με εστιακό βάθος 12,3 χιλιόμετρα και επίκεντρο τα 6 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά του Αρκελοχωρίου, όπως έγινε γνωστό από το Γεωδυναμικό Ινστιτούτο. Ενός Μαρτίου θα γίνουν οι ανακοινώσεις για τη στήριξη των σταφυδοπαραγωγών, όπως ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Γιώργος Γιοργαντάς ενημέρωσε από το Βήμα της Βουλής, απαντώντας σε ερώτηση του βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξη Χαρίτση. Στη Βουλή, από τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξη Τσίπρα, το θέμα της οικονομικής ασφυξίας των αγροτών, καλώντας τον Πρωθυπουργό να λάβει έστω και την τελευταία στιγμή συγκεκριμένα μέτρα. Με επίκαιρη ερώτησή του, κατηγορεί τον Κυριάκο Μητσοτάκη για απόπειρα εξαπάτησης των αγροτών με την ανακοίνωση μέτρων ανυπαρκών και κατώτερων των περιστάσεων μέσα σε συνθήκες πρωτοφανού σχήματος ακρίβειας που πλήττει την πρωτογενή παραγωγή. Αλλαγές στην κυκλοφορία σήμερα και αύριο, Τρίτη Τετάρτη, εξαιτίας εργασιών στη Χανιόπορτα στο Ηράκλειο από το Δήμο για τον κίνδυνο κατάρρευσης δομικών υλικών. Τη σύμβαση με προϋπολογισμό 16,5 εκατομμύρια ευρώ για την κατασκευή του σημαντικού έργου βελτιώσης συντηρήσεις νέας και παλιάς εθνικής οδού περιφέρειας Κρήτης για τα έτη 2022 υπέγραψε ο Περιφερειάρχης Σταύρος Αρναουτάκης. Οι επεμβάσεις που θα γίνουν αφορούν κυρίως την αποκατάσταση του ασφαλτοτάπητα σε θέσεις που αυτός έχει υποστεί φθορές. Σε διαβούλευση έχει θέση μέχρι και τις 23 του Μάρτη η Περιφέρεια τη Στρατηγική Μελέτη Περιβαλλοντικών Επιπτώσεων του Περιφερειακού Σχεδίου για την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή. Στη Βουλή το αίτημα της Ένωσης Συστημάτων Ολοκαυτώματος Δαμάστας με την καταβολή αποζημιώσεων από το γερμανικό δημόσιο σε κάθε πληγέντα και στους απογόνους τους, ανάλογες με όσα πράγματι στερήθηκαν αυτοί παράνομα κατά παράβαση του δικαίου του πολέμου από τους βουλευτές ΣΥΡΙΖΑ Ηρακλείου. Υποστηρίζουν το δίκαιο αίτημα της Ένωσης και ζητούν απαντήσεις από τους συναρμόδιους υπουργούς. Στη μετα-COVID εποχή εισέρχεται και επίσημα από την 5η 24 Φεβρουαρίου η Βρετανία, καθώς τότε έρονται και τα τελευταία περιοριστικά μέτρα για την πανδημία. Οι ανακοινώσεις έγιναν διαστόματος του Βρετανού Πρωθυπουργού Μπόρις Τζόνσον. Η Αυστραλία άνοιξε και πάλι τα σύνορά της μετά από 2 χρόνια. Χθες στο Διεθνέ Αεροδρόμιο του Σίδνεϊ προσγειώθηκαν περίπου 50 διεθνείς πτήσεις. Η Ισπανία και η Δανία δήλωσαν κατηγορηματικά την αντίθεσή τους στην ένταξη του φυσικού αερίου και της πυρηνικής ενέργειας. Τις πράσινες ενέργειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. 984. Νέα και σπορτς στην ώρα τους. Το κλείσιμο των συνδεσμών οπαδών που διαχρονικά ευθύνονται για το μεγαλύτερο ποσοστό βίας στα ελληνικά γήπεδα αλλά και έξω από αυτά που αποφάσισε η κυβέρνηση ως βασικό μέτρο για την καταστολή του χουλιγκανισμού. Με αφορμή τη δολοφονία του 19χρονου Άλκη Καμπανού ανακοινώθηκαν οι θεσμικές πρωτοβουλίες με τις οποίες θα επιδιωχθεί να χτυπηθεί η μάστιγα και να δοθεί η αίσθηση ασφάλειας στους αθλητικούς χώρους. Το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη ανακοίνωσε ότι η αστυνομία πραγματοποίησε 575 ελέγχους, έκλεισε 67 συνδέσμους και έκανε 17 συλλήψεις. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης δήλωσε ότι οι νομοθετικές πρωτοβουλίες της κυβέρνησης έχουν στόχο να κλείσουν όλα τα παράθυρα του υπάρχοντος νομικού πλαισίου. Τέλος, να πάρει τον τελικό του φετινού Champions League από τη Ρωσία, φέρεται να σχεδιάζει η UEFA. Σύμφωνα με τον Βρετανικό τύπο, το επικρατέστερο σενάριο θέλει το Λονδίνο να φιλοξενεί τον αγώνα. 984. Ο καιρός.
Άστατος ο καιρός, άνεμοι από νοτιοδυτικές διευθύνσεις, τα 5 με 6 μποφόρ έως τους 18 βαθμούς Κελσίου η θερμοκρασία. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η αναλυτική σας ενημέρωση από τον 984. Στο στούντιο, Αγγέλα Δουλγεράκη, Νίκος Φακιανάκης. Καλό μεσημέρι.